Ανατροπή παγκόσμιας εμβέλειας από το Βατικανό. Για πρώτη φορά στην ιστορία, Πάπας εξελέγει από τις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής, με τον καρδινάλιο Ρόμπερτ Φράνσις Πρεβόστ να λαμβάνει το όνομα Λέων ο 14ος. Η ανακοίνωση έγινε πριν λίγα λεπτά από τον καρδινάλιο πρωτοδιάκονο Ντομινίκ Μαμπερτί, προκαλώντας κύμα συγκίνησης στην πλατεία του Αγίου Πέτρου. Ο 69χρονος νέος ποντίφικας, πρώην Ιεραπόστολος στο Περού και επικεφαλής της Επιτροπής Επισκόπων, απίθυνε τα πρώτα του λόγια με τη φράση «Ειρήνη σε όλους», μιλώντας στα Ιταλικά και Ισπανικά. Ο πρόεδρος των Ηνωμένων Πολιτειών, Ντόναλντ Τραμπ, χαιρέτησε την εκλογή ως ιστορική στιγμή ενότητας και πίστης. Οι αναλυτές εκτιμούν στροφή της Εκκλησίας προς μια πιο συντηρητική και αποστολική πορεία. Ολόκληρος ο κόσμος αναμένει με αγωνία την επίσκεψη του νέου Πάπα στην Κύπρο και την Ελλάδα και μένει να φανεί αν η Ορθόδοξη Εκκλησία θα τον αποδεχτεί ως αδελφό ή θα τον χαρακτηρίσει εχθρό.